Όλα ξεκίνησαν από ένα τηλεφώνημα του Γιάννη Παπαθεοχάρη. Ο Βασίλης δούλευε τότε στον Απόλλωνα και στο Διογέννη, όταν ο Γιάννης του είπε «Βασίλη, το μεσημέρι έχουμε παράσταση». Ο Καράς απόρρισε. «Τι δουλειά έχω εγώ μεσημεριάτικα? Τι θα πω το μεσημέρι? Πώς θα πω τη νύχτα ξελογιάστρα?» Νύχτα ξελογιάστρα, νύχτα όμορφη, νύχτα ξελογιάστρα, νύχτα όμορφη, όμορφα τα άστρα και οι ουρανοί. Όμως ο Παπαθεοχάρης είχε κλείσει έναν χορό και δεν ήθελε να το χάσει. «Τράβα το λαχνό σου και πες 2 τραγούδια», του είπε. Ο Βασίλης πήγε, αλλά ήταν ίσως το πιο δύσκολο μεσημέρι της ζωής του. Εκείνη την εποχή, στο Διογέννη, τα μικρόφωνα τα κράταγε ένας πιτσιρικάς, ο Χριστάκης. Κάθε φορά που του έδινε το μικρόφωνο πριν την πίστα, ο Βασίλης το ρώταγε «Τι χορό έχουμε σήμερα», για να ξέρει πώς να μιλήσει στον κόσμο. Εκείνο το βράδυ, ο Χριστάκης του απαντά «Σήμερα έχουμε το χορό των Περιπτεράδων, κύριε Βασίλη». Ο άρχοντας ανέβηκε στο πάλκο με σιγουριά. Είχε τότε τεράστια σουξέ, όπως το «Φαινόμενο είμαι εγώ». Φαινόμενο είμαι εγώ. Όμως, αντί για λαϊκό κόσμο και περιπτεράδες, είδε μπροστά του γούνες, παπηγιών, πουρα και πολύ πλούτο. Καμία σχέση με το κοινό του. Σταμάτησε την ορχήστρα, γύρισε και τους είπε «Μήπως έχω κάνει λάθος? Μήπως ήρθα σε λάθος μαγαζί?» Από κάτω νέκρα. Καμία συμμετοχή, κανένα κέφι. Τότε ο Βασίλης δεν άντεξε. Τους κοίταξε και τους είπε «Εσείς μάλλον είστε για το Μέγαρο Μουσικής, δεν είστε για εδώ». Τα παράτησε και έφυγε. Η ατμόσφαιρα ήταν παγωμένη. Κανείς δεν χειροκροτούσε, κανείς δεν έδινε σημασία. Ήταν σαν να μην υπήρχε κανείς στη σάλα, παρόλο που το μαγαζί ήταν γεμάτο με υψηλή κοινωνία. Ο Βασίλης, που είχε μάθει να τραγουδάει για την ψυχή του κόσμου, ένιωσε ξένος. Εκείνη τη στιγμή υπήρξε ένα κενό στο πρόγραμμα, αφού ο Καράς έπρεπε να φύγει για να πάει στο άλλο μαγαζί που δούλευε. Ο Παπαθεοχάρης, βλέποντας το σκηνικό, έτρεξε πίσω του τρελαμένος. Τον φώναζε, τον παρακαλούσε «Ανέβα Βασίλη, σε παρακαλώ, μη με εκθέτεις». Όμως ο άρχοντας ήταν ανέδοτος. Τον κοίταξε στα μάτια και του έκοψε κάθε ελπίδα. «Άσε με Γιάννη», του λέει, «που να ανέβω. Τι δουλειά έχω εγώ με αυτούς? Δεν πάω πουθενά». Δεν πάω πουθενά. Σηκώθηκε, πήρε την περηφάνεια του και έφυγε, αφήνοντας πίσω του τα παπηγιόν και τις γούνες. Για τον Βασίλη, αν δεν υπήρχε μεράκι, δεν υπήρχε και τραγούδι. Η νύχτα τότε είχε άλλους κανόνες, πιο άγριους. Ο Βασίλης θυμάται 2 νεαρούς, το Μιχάλη και το Σωτήρη, γόνους πλούσιων οικογενειών, που ερχόντουσαν στο μαγαζί και πίνανε μόνο κόκα-κόλα. Είχαν όμως μαζί τους τα μπλοκ επιταγών των πατεράδων τους. Μόλις έφταναν κοντά στο όριο που τους είχαν επιτρέψει, σταματάγανε το σπάσιμο των πιάτων. Το ίδιο έκανε και ο κύριος Κοσμάς, ένας παλιός φίλος, που έπινε μόνο αναψυκτικά αλλά έκανε τη μεγαλύτερη ζημιά στο μαγαζί. Ο Βασίλης ακόμα αναρωτιέται πως έβρισκαν τέτοιο κέφι χωρίς σταγόνα αλκοόλ. Το 1982, όταν με το «Σ' αγαπάω μ' ακούς» γινόταν χαμός, ο Βασίλης δούλευε στο έμπατι της Θεσσαλονίκης.
Θυμάται έναν τύπο με κότερο που ήρθε μεσημέρι την ώρα της πρόβας και άφησε μια περιουσία σε λουλούδια και πιάτα, έτσι, για το γούστο. Όμως το πιο ακραίο σκηνικό έγινε στο Μαυροδένδρη Πτολεμαΐδας, στο μαγαζί Γοργόνα. Ο Βασίλης έπρεπε να τραγουδήσει εκεί και μετά να φύγει σφαίρα για τη Θεσσαλονίκη. Εκείνο το βράδυ έφεραν ένα ολόκληρο φορτηγό πιάτα. 10 άτομα τα πετάγανε 10-10 πάνω στη σκηνή. Εξοχιόνιζε, ο δρόμος έκλεισε και ο Βασίλης αποκλείστηκε στο μαγαζί. Η πίστα γέμισε τόσο πολύ που ο άρχοντας τραγουδούσε πίσω από ένα βουνό από πιάτα και δεν φαινόταν καν. Και το χειρότερο, τότε τα πιάτα ήταν κανονικά, πορσελάνη και πλακάκια, όχι γύψινα. Τα πόδια του Βασίλη κόβονταν από τα θραύσματα που ήταν σαν ξηράφια. Έτρεχαν αίματα, αλλά ο Βασίλης εκεί, πιστός στο κοινό του, πάνω στο βουνό από σπασμένα γυαλιά. Πριν τα πιάτα γίνουν μόδα, η διασκέδαση στα μαγαζιά ήταν διαφορετική. Ο Βασίλης θυμάται την εποχή με τα μπαλόνια. Οι κοπέλες κρατούσαν 10-10 τα μπαλόνια, ο πελάτης πλήρωνε 10 δραχμές το ένα και μετά τα έσπαγε με το τσιγάρο για να κάνει σαματά. Έτσι ξεκίνησε το σύστημα για να βγάζουν τα μαγαζιά περισσότερα χρήματα. Μετά ήρθαν τα κανονικά πιάτα, τα πλακάκια, τα γύψινα και πολύ αργότερα τα λουλούδια και οι χαρτοπετσέτες. Κάποια στιγμή μπήκαν στο παιχνίδι και σαμπάνιες. Ο Βασίλης γελούσε γιατί, όπως έλεγε, οι περισσότερες βρωμούσαν και δεν μπορούσες ούτε να τις ακουμπήσεις. Συχνά ήταν γεμάτες με θαλασσινό νερό για να κάνουν αφρό ή απλά κέι ρόουντος για το εφέ. Ο άρχοντας όμως δεν παρεξηγούσε κανέναν. Έλεγε πως όταν ο άνθρωπος πίνει και ξεφεύγει, το κάνει από αγάπη και δεν ελέγχει τον εαυτό του. Όταν ο Βασίλης πήγε για πρώτη φορά στο Σικάγο, είδε κάτι που τον άφησε άφωνο. Ένας παππούς 84 χρονών ήρθε στην πρόβα με χάρτινα κουτιά. «Τι έχουν μέσα αυτά?» ρώτησε ο Βασίλης. «Μονοδόλαρα», του απάντησαν. Τα έφερε για να τα ρίξει το βράδυ σε σένα. Ήταν ολόκληρες περιουσίες που έπεφταν στην πίστα σε μορφή χαρτούρας. Μία από τις πιο όμορφες αναμνήσεις του όμως ήταν στη Στοκχόλμη. Εκεί, σε ένα μαγαζί μισό-μισό με Έλληνες και Τούρκους επιχειρηματίες, ο Βασίλης είδε τους δύο λαούς να γίνονται μια παρέα. Άκουγαν έναν Έλληνα καλλιτέχνη και διασκέδαζαν μαζί χωρίς καμία έχθρα. Ήταν μια από τις πιο συγκινητικές στιγμές της καριέρας του. Παρά το γεγονός ότι ο Βασίλης είχε τεράστια επιτυχία στην Τουρκία και τον καλούσαν συνέχεια, δεν πήγε ποτέ να τραγουδήσει εκεί. Αν και μια μεγάλη Τουρκάλα τραγουδίστρια του είχε προτείνει να βγάλουν δίσκο μαζί, εκείνος αρνήθηκε. Όχι γιατί έφταιγε ο λαός, αλλά γιατί ο πόνος της ιστορίας ήταν ακόμα βαρύς μέσα του. Ο Βασίλης ήταν ξεκάθαρος, ο πόνος του πόντου έκαιγε ακόμα μέσα του. «Είναι ακόμα νοπός ο διωγμός των προγόνων μου», έλεγε, και γι' αυτό δεν μπορούσε να τραγουδήσει εκεί που οι δικοί του έζησαν τη φρίκη. Όταν όμως άνοιξαν τα σύνορα για τα Βαλκάνια, η αγάπη που εισέπραξε ήταν αδιανόητη. Στη Βουλγαρία, 17.000 άνθρωποι, στην πλειοψηφία τους Βούλγαροι και όχι Έλληνες, τον αποθέωσαν σε μια συναυλία που έμεινε στην ιστορία. Ο Βασίλης ένιωθε πως οι Βαλκάνοι τον ένιωθαν σαν δικό τους άνθρωπο. Όλα μοιάζουν ψέμα, όλα καθαρά πάλι. Μακριά από σένα δεν υπάρχει αγάπη. Πού να βρω τα λόγια να στο εξηγήσω. Με λιώνει στεναχώρια, πες μου πώς να ζήσω. Ψυχολογικά είναι καλά, έτσι σακτικά, μαζευτικά πολλά. σκέφτομαι διστρικτα σε σένα και κλαίω που λείψες. Είναι χάλια σου λέω. Το ίδιο συνέβη και στο Τελαβίβ. Ο κόσμος εκεί λάτρευε το λαϊκό τραγούδι και ο δήμαρχος της πόλης τον τίμησε με το μετάλλιο της πόλης το 1995.
Μάλιστα, σε μια συναυλία σε ένα αρχαίο θέατρο, ο Βασίλης έζησε κάτι απίστευτο. Ρώτησε αστιευόμενος τον δήμαρχο αν η φρουρά ήταν αρκετή και εκείνος πάτησε ένα κουμπί στην ασύρματη συσκευή του. Ξαφνικά, πάνω από 800 φωτάκια άναψαν μέσα στο σκοτάδι από τους σεκιουριτάδες που ήταν παντού. Ο Βασίλης έπαθε πλάκα με τα μέτρα ασφαλείας, αλλά η αγάπη του κόσμου ήταν αυτή που τον φώτιζε περισσότερο. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Όπου και αν πήγε, από την Αυστραλία μέχρι τη Νέα Υόρκη και το Melrose Ballroom στην Αστόρια, ο άρχοντας δεν ένιωσε ποτέ μοναξιά. Οι ομογενείς τον περίμεναν σαν τον δικό τους άνθρωπο που τους έφερνε τη μυρωδιά της Ελλάδας. Για τον Βασίλη, αυτή η αγάπη των απόδημων ήταν η μεγαλύτερη συγκίνηση της καριέρας του. Καψούρα είσαστε. Αγάπαμε. Αγάπαμε. Παραμιλή, η δρομή μας κι αλλή. Αγάπαμε. Και στη ζωή μου είναι. Θα στην κάνω. Αζόχες. Ο Βασίλης δεν έβαζε ποτέ ταμπέλες στη μουσική. Είχε τρομερές σχέσεις με τους έντεχνους και του άρεσε να πηγαίνει στα στέκια τους για να τους ακούει. Με τον Νίκο Παπάζογλου ήταν αδέρφια. Ο Νίκος τον επισκεπτόταν συνέχεια στα κέντρα που τραγουδούσε ο Βασίλης και ο Βασίλης, όποτε έβρισκε χρόνο, έτρεχε να τον ακούσει. Θυμόταν πάντα τις στιγμές στο θρυλικό στούντιο του Νίκου, το αγροτικό. Ο Παπάζογλου ήταν μαμού με τον ήχο, φοβερός τεχνικός. Μια φορά είχαν παραγγείλει ένα μηχάνημα για βάθος από την Αμερική, αλλά δεν ερχόταν ποτέ. Πλάκωναν τα τσίπορα κάθε μέρα, με αποτέλεσμα ο δίσκος για την αχωριστούμε να κάνει 8 μήνες να τελειώσει. Τελικά, το βάθος το έφτιαξαν μόνοι τους εκεί, με τον Γιώργο Πεντζίκη, ένα άλλο τρελοκομείο της μουσικής. Στο στούντιο του Παπάζογλου στη Θεσσαλονίκη κατέβαινε όλος ο καλλιτεχνικός κόσμος. Ακόμα και οι Αθηναίοι έδιναν πάντα το παρόν. Ένας από αυτούς ήταν και ο Βλάσης Μπονάτσος. Ο Βλάσης λάτρευε τον Βασίλη τόσο πολύ, που του έλεγε πως έμαθε το μη χαθείς απ' έξω μόνο και μόνο για να το τραγουδάει στην Αλίκη. Μια πολλά, Βασίλη μου, να είσαι καλά. Βασίλης Καράς, Θεσσαλονίκη. Η περιέργεια και η αγάπη του Βασίλη για τη μουσική τον οδηγούσαν παντού. Πριν ξεκινήσει τη δική του εμφάνιση στα κέντρα, περνούσε συχνά από το καφέ American στον ντεπό της Θεσσαλονίκης. Εκεί καθόταν με τις ώρες και άκουγε τους έντεχνους ροκάδες που του άρεσαν πολύ. Μάλιστα, όταν εμφανιζόταν η Δήμητρα Γαλάνη ή η Χάρης Αλεξίου, ο Βασίλης πήγαινε κρυφά και τις άκουγε για λίγο. Πάντα έλεγε με θαυμασμό: «Για μένα, αυτές οι γυναίκες είναι πολύ μεγάλες λαϊκές τραγουδίστριες». Αλλά και στην Αθήνα, η πλάκα ήταν το καταφύγιό του. Του άρεσε υπερβολικά ο Λάκης Παπάς και γενικότερα το νέο κύμα. Παρακολουθούσε τα πάντα, την Αρλέτα, την Πόπη Αστεριάδη, τον Γιώργο Ζωγράφο. Εκείνη την εποχή υπηρετούσε τη θητεία του στο ναυτικό, στο Σκαραμαγκά και τα βράδια τραγουδούσε στη Θεσσαλονίκη. Παρά την κούραση, πάντα έψαχνε την επαφή με την απέναντι όχθη του τραγουδιού, γιατί πίστευε πως η καλή μουσική είναι μία και ενώνει όλους τους ανθρώπους. Ο Βασίλης δεν άφηνε τίποτα στην τύχη. Παρακολουθούσε με τις ώρες τις δουλειές του Σοκράτη Μάλαμα και του Λαβρέντη Μαχαιρίτσα. Ήθελε να καταλάβει γιατί είχαν τόση επιτυχία. Με λίγα λόγια, έκλεβα μερικά πράγματα που έβλεπα και μου άρεσαν, παραδεχόταν με αφοπλιστική ειλικρίνεια. Έπαιρνε ιδέες και μετά τις προσάρμοζε στα δικά του προγράμματα, κάνοντας τα ακόμα πιο δυνατά. Η σχέση του με το Μάλαμα ήταν ιδιαίτερη. Όταν ο Βασίλης του ζήτησε την πριγκιπέσα για να την πει σε μια συναυλία, ο Σοκράτης του απάντησε με μια ευχή: «Να το πεις με την ευχή μου, Βασίλη».
Για τον Άρχοντα, ο Μάλαμας ήταν ψυχάρα και ο πρώτος καλλιτέχνης που αγάπησε τόσο πολύ σε αυτό το είδος. Ένιωθε βαθιά ευγνωμοσύνη για όλους εκείνους που το εμπιστεύτηκαν τα τραγούδια τους. Από τον Θάνο Μικρούτσικο και την εμβληματική Πυρόγα, μέχρι τους Πίξ Λάξ, τον Μίλτο Πασχαλίδη, τον Μάκη Σεβίλογλου και τον Ορφέα Περίδη. Όλους αυτούς τους ανθρώπους ο Βασίλης τους είχε στην καρδιά του, γιατί ήξερε πως η μουσική είναι μία και η καλή παρέα δεν έχει ταμπέλες. Η ζωή, έλεγε ο Βασίλης, σου παίζει παιχνίδια που δεν τα περιμένεις. Γι' αυτό έγραψε και το τραγούδι «Μη κάνεις όνειρα γιατί ο Θεός γελάει». Ήξερε καλά πως η πραγματικότητα συχνά σε προσγειώνει ανώμαλα. Όμως, όσο κι αν λύγιζε στις δυσκολίες, πάντα έβρισκε τη δύναμη να μην τα παρατάει. Τρανό παράδειγμα ήταν το Λούκι που τράβηξε το 1997 με 1998. Ο Βασίλης ένιωθε ότι έχανε τον έλεγχο. Η τεράστια επιτυχία, η δόξα και η μεγάλη φήμη του θόλωσαν το μυαλό. «Δεν ήμουν καλά», έλεγε με θλίψη. Ενώ οικονομικά ήταν στην κορυφή και όλοι τον αποκαλούσαν Άρχοντα, εκείνος μέσα του ένιωθε χάλια. Δεν είχε φίλους στην Αθήνα να εμπιστευτεί, να τους πει το πρόβλημά του. Έπεσε σε βαριά κατάθλιψη. Υπήρξαν στιγμές τόσο σκοτεινές που ήθελε να φουντάρει από τον 5ο όροφο. Έπινε μόνο λίγο ουισκάκι για να ηρεμεί, αλλά οι τρελές σκέψεις δεν έφευγαν από το μυαλό του. Σε εκείνη τη δύσκολη περίοδο, όλη του η ζωή πέρασε μπροστά από τα μάτια του σαν ταινία. Από το κοκκινοχώρι και τη φτώχεια των παιδικών του χρόνων, μέχρι την αποθέωση και την αγάπη του κόσμου. Σκέφτηκε πως δεν έπρεπε να απογοητεύσει όλους αυτούς που το λάτρευαν. Αυτή η σκέψη, η αγάπη του απλού κόσμου, ήταν που τον κράτησε όρθιο και τον βοήθησε να κερδίσει αυτή τη μεγάλη μάχη. Και κάπως έτσι, ο Βασίλης βγήκε στο φως. Μέσα από αυτή τη σκοτεινή διαδρομή, κέρδισε το πιο σημαντικό μάθημα της ζωής του. Και μου κάνει και εντύπωση ένα κεφάλαιο του βιβλίου τώρα, γιατί τώρα μου έρχονται την ώρα που μιλάς. Σε μια εποχή μεγάλης δόξας, εκεί κάπου το 2000 τόσο, μεγάλης επιτυχίας κλπ. Που δεν ήταν ευχαριστημένος με τίποτα. Τι περίοδος ήθελα να πηδήξει από το παρελθόν. Πες και γι' αυτό. Μίλησε και γι' αυτό, ναι. Ναι, από ό,τι κατάλαβα, δούλευε πάρα πολύ. Πήγαινε παντού. Και νομίζω αυτός ήταν ο λόγος που έπεσε λιγάκι. Παντού καράς. Ναι, αλλά και ψυχολογικά δεν ήταν καλά. Παρότι είχε τα πάντα, ένιωθε να μην έχει μου το είπε τίποτα. και αυτό, ότι ψυχολογικά δεν ήταν καλά, γιατί έφυγε από τη Θεσσαλονίκη, ήρθε να μείνει στην Αθήνα, δεν είχε φίλους. Ναι. Δεν είχε ένα φίλο να πει το παράπονό του. Ναι. Είχε τέτοια προβλήματα. Ενώ στη Θεσσαλονίκη είχε τα γκαρντάσια εκεί. Ένιωσα διαβάζοντας το βιβλίο ότι Τον αυτό που γνώρισες έχω λίγο ακούσει, παρακάτω. ότι ήταν ένας βαθιά καλός άνθρωπος. Πολύ καλός. Και αυτή η μαγιά και το ουίσκι και το αυτό ήταν. Μια αυθεντικότητα. Μια αυθεντικότητα. Μα δεν υπάρχει Να σας ένας πω να πει τέτοια μια στιγμή. κουβέντα. Θα σας την πω τώρα και στο βιβλίο τη γράφω. Όταν ήταν πολύ γνωστός, εκεί στην Ηλιούπολη, μια που ξέρει την περιοχή, που ήταν η παράγκα που την έπαιρνε το ρεύμα, δεν υπάρχει τώρα. Υπήρχε μια κλιματαριά όμως. Και πήγαινε τα βράδια μόνος του, σχεδόν κλαίγοντας, με ένα ποτήρι ουίσκι, να καπνίσει ένα τσιγάρο, να θυμηθεί τα παιδικά του χρόνια. Πίστευε ακράδαντα πως όταν ένας άνθρωπος έχει θέληση και βαθιά πίστη, δεν χρειάζεται ούτε φάρμακα, ούτε ιατρική υποστήριξη για να σταθεί στα πόδια του. Έλεγε πάντα πως η εσωτερική δύναμη του ανθρώπου είναι πολύ μεγαλύτερη από κάθε κατάθλιψη και από κάθε εμπόδιο. Ήταν η δική του μεγάλη νίκη. Και το τελευταίο που ζήτησε, σαν μια υπόσχεση στον εαυτό του και στον κόσμο, ήταν αυτό, Βασίλης Καράς. Να το γράψεις αυτό. Ήθελε να θυμόμαστε πως ο άνθρωπος είναι πιο δυνατός από τη μοίρα του, αρκεί να μην εγκαταλείψει ποτέ τη μάχη. Όταν ο Βασίλης κατέβηκε στην Αθήνα και ξεκίνησε εμφανίσεις στο Ποσειδόνιο, γινόταν το αδιαχώρητο. Ένα βράδυ, λίγο πριν βγει στη σκηνή, το καμαρίνι του γέμισε ξαφνικά από αξιωματικούς της αστυνομίας. Ο Γιάννης, το παιδί που ήταν στο καμαρίνι, έτρεξε έντρομο στο Βασίλη. «Κύριε Βασίλη, υπάρχουν κάποιοι αξιωματικοί που θέλουν οπωσδήποτε να σας μιλήσουν». Ο Βασίλης παραξενεύτηκε. Βλέποντας τόσα αστέρια και γαλόνια στους ώμους τους, σκέφτηκε πως κάτι σοβαρό τρέχει. «Καλώς τα παιδιά», τους είπε γεμάτος απορία.
Τότε εκείνοι του αποκάλυψαν την ταυτότητά τους. «Καλησπέρα Βασίλη, είμαστε η φρουρά του Προέδρου». Ο Καράς, κάνοντας πλάκα, τους ρωτάει «Ποιανού Προέδρου?» «Του Ιωνικού». «Όχι», του απαντούν σοβαρά, «του Προέδρου της Δημοκρατίας, του Κωνσταντίνου Καραμανλή». Ο Βασίλης έμεινε άναυδος. Ο Καραμανλής ήθελε κάτι πολύ συγκεκριμένο, μια κασέτα με το τραγούδι «Κάτω τα χέρια σου», αλλά τι ήθελε από τον ίδιο τον Βασίλη και με την υπογραφή του. Ο άρχοντας τους την έδωσε αμέσως, βάζοντας την αφιέρωσή του. Εκείνοι επέστρεψαν μετά από λίγο για να τον ευχαριστήσουν και να του μεταφέρουν μια πρόσκληση από τον ίδιο τον πρόεδρο. «Να πείτε του Μακεδόνα», είπε ο Καραμανλής, «αύριο στις 10 το πρωί να έρθει στον γκολφ στη Γλυφάδα, να γνωριστούμε από κοντά». Ο Βασίλης χάρηκε πολύ με την πρόσκληση του Εθνάρχη, αλλά υπήρχε ένα πρόβλημα. Το ραντεβού ήταν για τις 10 το πρωί. Για έναν άνθρωπο της νύχτας που κοιμόταν στις 7, αυτό ήταν ακατόρθωτο. Παρά τις προσπάθειες της γυναίκας του, της Χριστίνας, ο Βασίλης δεν κατάφερε να ξυπνήσει ποτέ. Έτσι, έχασε την ευκαιρία να γνωρίσει από κοντά τον Κωνσταντίνο Καραμανλή, απλά γιατί ο ύπνος ήταν ιερός. Λίγο καιρό μετά, ο Μάτσας του λέει «Βασίλη, έλα στην Εκάλη να γνωρίσεις τον Χωσέ Καρέρας». Ο Βασίλης, αυθεντικός όπως πάντα, αναρωτήθηκε ποιος είναι αυτός ο Καρέρας. Δεν τον ήξερε, δεν τον είχε ακούσει ποτέ και φυσικά δεν πήγε ποτέ να τον γνωρίσει, παρόλο που ο Καρέρας ήταν ένας από τους μεγαλύτερους τενόρους στον κόσμο. Η πιο επική ιστορία όμως έγινε με τον Αρχιεπίσκοπο Ιάκωβο. Όταν ο Αρχιεπίσκοπος τον κάλεσε σε μια εκδήλωση στον Αστέρα Βουλιαγμένης, ο Βασίλης πήγε μόνο για να μην χαλάσει το χατήρι της Χριστίνας. Εκεί είδε ένα γκαρσόνι, αλάνι, από τις αίρες και τον φώναξε κοντά του. Του ψιθύρισε «Βάλε μέσα στην κούπα του καφέ τσίβας, ρίξε και λίγο πάγο και φέρε το με τρόπο». Τον γκαρσόνι, που ήξερε από νύχτα, τον καθησύχασε «Μη σε νοιάζει Βασίλη, ξέρω εγώ». Έτσι, ο άρχοντας παρακολούθησε όλη την ομιλία και χαιρέτησε τον Αρχιεπίσκοπο πίνοντας το ουισκάκι του μέσα σε μια κούπα του καφέ, χωρίς να πάρει κανείς χαμπάρι. Ο Βασίλης, πάντα αυθεντικός και χωρίς να μασάει τα λόγια του, δεν άντεξε και ρώτησε τον Αρχιεπίσκοπο «Να σας ρωτήσω κάτι Παναγιώτατε?» «Δεν έχουμε γνωριστεί ποτέ». «Γιατί με καλέσατε εμένα?» Ήθελε να ξέρει τι δουλειά είχε ένας λαϊκός τραγουδιστής σε μια τόσο επίσημη εκδήλωση. Τότε ο Ιάκωβος, με έναν τρόπο που έδειχνε βαθύ σεβασμό, έσκυψε κοντά του. Κοίταξε τη Χριστίνα και μετά το Βασίλη και του είπε συνωμοτικά κάτι που τον άφησε άναυδο. «Να ξέρεις πόσα βράδια μου κράτησε συντροφιά με τα τραγούδια σου Βασίλη?» «Πολλά βράδια, Βασίλη, πολλά». Και μου λέει, στείλε μου ρε παιδί μου τα CD σου να τα ακούω, γιατί έχω ένα παλιό CD και ακούω όλο το ίδιο. Μου λέει, λέω, Παναγιώτη, τι λέω, εκπλήσω, μου λέει, ξέρεις τι ωραία συντροφιά είναι τα βράδια, μου λέει, καταγορημένοι άνθρωποι που δεν περίμενα, ας πούμε, ότι να ακούνε λαϊκό τραγούδι. Εκείνη τη στιγμή, ο άρχοντας κατάλαβε πως η μουσική του δεν είχε σύνορα. Είτε ήταν ένας λιμενεργάτης στη Θεσσαλονίκη, είτε ο Αρχιεπίσκοπος στην Αμερική, ο πόνος και η ελπίδα των τραγουδιών του άγγιζαν κάθε ψυχή. Ήταν η μεγαλύτερη επιβράβευση που θα μπορούσε να ζητήσει ποτέ. Ο Βασίλης δεν ξεκίνησε με την πρόθεση να γράφει στίχους. Η ανάγκη όμως τον έσπρωξε εκεί. Όλα ξεκίνησαν σε μια περιοδεία με τον Κώστα Κόλια, όταν ο Βασίλης έψαχνα απεγνωσμένα έναν στιχουργό. Ο Κόλιας του πρότεινε τον Παπασιδέρη, που τότε έμενε σε ένα ξενοδοχείο στην Αλεξάνδρας, στέκει όλων των καλλιτεχνών της εποχής. Ο Βασίλης το βρήκε, του έδωσε μάλιστα και 100.000 προκαταβολή για να του γράψει στίχους. Όμως ο καιρός περνούσε, ο Παπασιδέρης ήταν άφαντος και στίχοι δεν έρχονταν ποτέ. Ο Βασίλης θύμωσε πολύ, ένιωσε ότι τον κορόιδεψαν, έχοντας χάσει συνολικά κοντά στα 800.000 μαζί με τα χρήματα εκείνου που θα έγραφε τη μουσική. Ανεβαίνοντας το αεροπλάνο για τη Θεσσαλονίκη, ήταν φορτωμένος. Σκέφτηκε, αυτοί είναι πιο μάγκες από μένα. Εγώ γιατί δεν μπορώ να γράψω. Ζήτησε μια κόλλα χαρτί από την αεροσυνοδό, αλλά επειδή εκείνη αργούσε, άρπαξε μια σακούλα εμετού από την πλάτη του καθίσματος. Εκεί, μέσα στο αεροπλάνο, έγραψε το πρώτο του τραγούδι,
Το εμβληματικό «Ερωτά μου τύρανε με έχεις αρρωστήσει». Μόλις έφτασε στη Θεσσαλονίκη, η απόφαση είχε πάρθει. Θα έφτιαχνε τη δική του ομάδα και θα έγραφε τους δικούς του στίχους. Μετά το περιστατικό στο αεροπλάνο, ο Βασίλης δεν έχασε χρόνο. Έφτιαξε μια μικρή βιομηχανία τραγουδιών, συνεργαζόμενος με ανθρώπους που εμπιστευόταν, όπως ο Χάρης Κωστόπουλος, ο Στέφανος Βογιατζής, ο Δημήτρης Ρακιτζής και ο Γεωργόπουλος. Εκείνη την περίοδο έγραψε τους περισσότερους από τους στίχους του, βάζοντας τη δική του σφραγίδα στη δισκογραφία. Όμως, το 2000 τα πράγματα δυσκόλεψαν. Παρόλο που ήταν στην κορυφή, ένιωσε τα μαγαζιά να αδειάζουν. «Ίσως κούρασα τον κόσμο», έλεγε με ειλικρίνεια. Τραγουδούσε 7 στα 7, τα live ήταν αμέτρητα και η ανάγκη για ένα διάλειμμα έγινε επιτακτική. Σταμάτησε για λίγο, μέχρι που τον κάλεσε ο Παπαθεοχάρης. «Τι έγινε, Βασίλη, χάθηκες?» «Έλα στην Αθήνα, σε θέλω». Ο Βασίλης επέστρεψε στον Απόλλωνα, σε ένα σχήμα φωτιά με τον Αντώνη Βαρδί και την Μπέγκη Ζήνα. Η επιστροφή ήταν θριαμβευτική. Το κέφι επέστρεψε και ο Βασίλης βρήκε πάλι τον εαυτό του. Κατάλαβε πως τίποτα δεν είναι δεδομένο και πως για να μείνει στην κορυφή χρειάζεται διαρκής κόπος και γερό στομάχι. Πάντα όμως θυμόταν τις μέρες που ήταν άγνωστος. Τότε που ερχόταν κρυφά στην Αθήνα για να δει το Διονυσίου, το Γαβαλά και τον Αγγελόπουλο. Μελετούσε το στήσιμο της ορχήστρας τους, τα όργανα, τα πάντα. Ήταν εκείνος, άλλωστε, που τόλμησε πρώτος στη Θεσσαλονίκη να βάλει κλαρίνο και βιολί στην ορχήστρα του, κάτι που τότε δεν συνηθιζόταν, φέρνοντας ένα νέο αέρα στη διασκέδαση. Ο Βασίλης ήταν ο πρώτος που τόλμησε να φέρει το κλαρίνο και το βιολί από τη δισκογραφία απευθείας πάνω στην πίστα. Μέχρι τότε, αυτά τα όργανα τα άκουγες μόνο στους δίσκους, όχι στα μαγαζιά. Όταν ο Γιώργος Νταλάρας τον είδε να τραγουδάει στο Σεραφίνο, εντυπωσιάστηκε από τη χρήση των δημοτικών οργάνων. Την επόμενη χρονιά, στη μεγάλη του συναυλία στο Παλέντε Σπορ της Θεσσαλονίκης, ο Βασίλης αποθέωσε αυτά τα όργανα λέγοντας στη θρυλική ατάκα «Αυτή είναι η ελληνική τζαζ». Δεν υπάρχει άλλη, δεν υπάρχει άλλη, εσύ είσαι η αγάπη. Λέγε ό,τι θες, λέγε, λέγε ό,τι θες, λέγε, λέγε ό,τι θες, λέγε, εγώ δεν σ' αγαπώ. Δεν σταμάτησε όμως εκεί. Πήρε το Σπύρο τον Γιουλέκα, έναν καταπληκτικό βιολιστή από τη Λάρισα, και αργότερα πρόσθεσε στην ορχήστρα του Πνευστά και Χάλκινα. Όσο για το ραδιόφωνο, ο Βασίλης ήταν αφοπλιστικός. Έλεγε ότι τα ραδιόφωνα παρασύρουν τον κόσμο σε μια μουσική φρίκη. Καυτηρίαζε το ξενόφερτο ήχο, λέγοντας χαρακτηριστικά «Μια μπότα και ένα μπάσο ακούς, είναι μια Αμερικανιά, μια απομίμηση που δεν ακούγεται». Ο Βασίλης έβλεπε με πόνο την παράδοση να χάνεται. Έλεγε με παράπονο ότι ακόμα και στην Αφρική, λαοί χωρίς μουσική παιδεία κράτησαν την παράδοση των πατέρων τους ανέπαφη, ενώ εμείς την πετάξαμε. «Τελειώσαμε», έλεγε εκνευρισμένος, κατηγορώντας τα ραδιόφωνα που έβγαλαν τον μπουζούκι από το προσκήνιο για να μιμηθούν ξένους ήχους. Τα τραγούδια που κυριαρχούσαν τα ονόμαζε «καραβίσια», μια κακή αντιγραφή από άλλες χώρες. Τον πλήγωνε που δεν μπορούσε να αντιδράσει όσο θα ήθελε. «Εγώ έζησα το γνήσιο λαϊκό τραγούδι, με ορχήστρες ελληνικές. Τώρα χορεύουμε στο ρυθμό των τσιφτελοπό», έλεγε χαρακτηριστικά. Για τον Βασίλη, η μουσική άλλαξε πορεία και λόγω της πολιτικής. Πίστευε ότι μετά την άνοδο του Πασόκ, η μουσική κομματικοποιήθηκε. Για να γεμίσει ένας καλλιτέχνης ένα γήπεδο, έπρεπε να έχει την ευλογία του κόμματος. Θυμόταν πως παλιότερα το ΚΚΕ έκανε φεστιβάλ με αμιγώς λαϊκές βραδιές, ενώ αργότερα οι λαϊκοί καλλιτέχνες μπήκαν στο περιθώριο ως κομμένοι. Κατέληγε μάλιστα με μια πικρή διαπίστωση, ότι φτάσαμε στο σημείο τα φεστιβάλ της αριστεράς να φιλοξενούν αυτό που κάποτε αποκαλούσαν υποτιμητικά σκυλάδικο. Κάπου εδώ τελείωσε το 7ο επεισόδιο της σειράς Καλησπέρα και καλή βραδιά.
Μην ξεχάσετε να παρακολουθήσετε τα συναρπαστικά επεισόδια 1 έως 6. Κάνετε share όλη την playlist της βιογραφίας του αγαπημένου μας Βασίλη Καρά και στο επόμενο 8ο επεισόδιο θα ακολουθήσουμε ξανά το Βασίλη μέσα από τις διηγήσεις του.